Τι λέει. Capisci, grazie. Grazie, Mati. Italiano, greco, sacropati. Νάκουα τσινινάκουα το μάτι του. Μου σε παρακαλώ. Έχει πολύ όρεξη σήμερα. €1 η ώρα, κάτσε να πάρουμε μια τηλεοπτική. Λοιπόν, σήμερα βρίσκομαι σε ένα δημόσιο χώρο του Νίκου, το Μπίλα στο βίντεο κλαμπ. Θα ήθελα να δηλώσω, σου φιλαράκι. Αυτός είναι φίλος μου και αυτός φίλος μου. Σας παρακαλώ παιδιά, τώρα δίνω δημόσια συνέντευξη και δεν μπορώ να μονοκλάτη. Ένα λόγο, έλα. Τι θα ήθελες κύριε δημοσιογράφε να με ρωτήσετε? Πόσα χρόνια χορεύεις? Βασικά είμαι πολλά χρόνια στον επαγγελματικό χώρο, αλλά δεν μπορώ να εξαρτηθώ από κάπου επαγγελματικά. Κατάλαβα. Πώς θέλετε να πάει το νέο έτος και για την καρδιά σας? Για την καρδιά μου, το 2009 θέλω να γίνω 50 Cent. Τι άλλο, πες εσύ, ρώτα το. Κάνε μας Μήπως θα μπορούσατε να μας κάνετε μια επίδειξη των ικανοτήτων σας? Α, μη? Πρέπει. Αυτό είναι για πάρτι σου. Έλα, τέλος, σε παρακαλώ. Συνέντευξη, τέλος. Κόφτω. Τέλος.